Γιατρέ, είναι εφικτό με μία ένεση, έγχυση, PRP, πώς τα λέτε εσείς γιατροί, να ανακουφιστώ από τενοντίτιδα? Καταρχήν, να πούμε ότι όλα είναι κατά περίπτωση. Οι τενοντίτιδες σημαίνει φλεγμονές στους τένοντες, δηλαδή στο σημείο που πάει και προσφύγεται στο οστό. Οπότε εκείνη τη στιγμή αναζητούμε μια αντιφλεγμονώδη δράση ώστε να ηρεμήσουμε από τα συμπτώματά μας. Τα PRP είναι διαλύματα τα οποία προέρχονται από το αίμα του ασθενούς, από το αίμα σου, τα οποία με μια ειδική επεξεργασία φυγοκέντρησης, η οποία γίνεται στο ιατρείο, απομονώνονται τα πτωχά συστατικά του αίματος από αυτά τα πλούσια συστατικά τα οποία περιέχει το αίμα μας, τα οποία είναι τα ομοπετάλια και άλλες αυξητικές πρωτεΐνες και παράγοντες που υπάρχουν. Και μετά το διάλειμμα αυτό εγχύεται στο σημείο της τενοντίτιδας, στο σημείο που μας ενδιαφέρει. Γενικότερα τα PRP έχουν αρκετά καλή απόδοση σε περιπτώσεις τενοντίτιδας, όπως επίσης έχουν και μια σημαντική απόδοση σε περιπτώσεις αρχόμενης και μέτριας αρθρίτιδας σε μεγάλες αρθρώσεις, όπως είναι ο ώμος ή το γόνατο. Οπότε, στα πλαίσια της συντηρητικής αντιμετώπισης μιας πάθησης, μαζί ενδεχομένως με κάποιες φυσικοθεραπείες οι οποίες θα γίνουν, είναι μια επιλογή την οποία έχει ο ασθενής για να αντιμετωπίσει περιπτώσεις τενοντίτιδας. Πονάει αυτή η διαδικασία? Δεν πονάει αυτή η διαδικασία. Γίνεται με μια μικρή τοπική αναισθησία. Το διάλειμμα το ίδιο δεν πονάει. Επίσης, δεν εμφανίζονται αλλεργίες, δεν έχει επιπτώσεις στον οργανισμό σου, γιατί πρακτικά πρόκειται για ένα παράγον το οποίο βγαίνει από το ίδιο το αίμα σου. Πόσες συνεδρίες χρειάζονται, πόσες φορές μπορεί να χρειαστεί να κάνω αυτή την ένεση? Συνήθως χρειάζεται μία ή δύο θεραπείες σε διάστημα 3-4 εβδομάδων η μία από την άλλη. Οπότε, αν πάσχεις από τενοντίτιδες σε χρόνια μορφή που σε ταλαιπωρούν, είναι μία από τις θεραπευτικές επιλογές τις οποίες έχεις και τις οποίες θα πρέπει να συζητήσεις με τον γιατρό σου.